άνθρωπο σε βοήθεια. Στα μικρά και στα απλά τραύματα. Το περιφερειακό τμήμα Σπάρτη του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, στα πλαίσια τη Παγκόσμια Ημέρα των Πρώτων Βοηθειών, που εορτάζεται κάθε δεύτερο Σάββατο του Σεπτεμβρίου, με φετινό μήνυμα «Γίνε ήρωας, σώσε μια ζωή», πραγματοποίησε ομιλία από την νοσηλεύτρια εκπαιδεύτρια του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, κυρία Σταυρούλα Χατζή, με θέμα «Τι είναι οι πρώτες βοήθειες, εισαγωγή και καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση». Το Περιφερειακό Τμήμα Σπάρτης του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού παραδίδει μαθήματα πρώτων βοηθειών και εκπαιδεύει εθελοντές νοσηλευτικής για όσους θέλουν να γίνουν καθημερινοί ήρωες. Για περισσότερες πληροφορίες, στο τηλέφωνο 27310-21649 ή στο γραφείο του Περιφερειακού Τμήματος Σπάρτης στην Οδό Λεωνίδου από Δευτέρα έως Παρασκευή και ώρες 8.30 το πρωί με 1.30 το μεσημέρι. Είναι πάρα πολύ κουραστική η καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση. Γι' αυτό, όταν υπάρχουν δύο διασώστες, κάνει στο πρώτο λεπτό ο ένας τις εμφυσίσεις και τις θωρακικές συμπιέσεις και μετά το επόμενο λεπτό κάνει ο άλλος. Και πάλι ξανά από την αρχή μέχρι να φτάσει βοήθεια, μέχρι να φτάσει γιατρός στον τόπο του ατυχήματος που να συνεχίσει τι πρέπει να κάνουμε. Πέφτει κάποιος κάτω, μπροστά μας, ή βρίσκουμε έναν αίσθητο θύμα. Πηγαίνουμε δίπλα του, πρέπει να γονατίσω στο ύψος του ώμου, να τον πιάσω από την πλάτη και να τον κουνήσω δυνατά, να δω αν είναι καλά ή όχι. Και τον κουνάω και του λέω, είσαι καλά, είσαι καλά. Η ερώτηση που κάνουμε είναι, είσαι καλά, είσαι καλά. Βλέπουμε ότι δεν ανταποκρίνεται. Στη συνέχεια είμαι μόνη μου ή μπορεί να περνάνε κάποιοι. Μονάς. Σηκώνω τα χέρια μου ψηλά και λέω βοήθεια, βοήθεια. Να σταματήσουν αυτοί που περνάνε και να έρθουν να με βοηθήσουν. Που σημαίνει κάποιος από αυτούς θα καλέσει το ασθενοφόρο, θα διώξει τους περίεργους, μπορεί να σταματήσει την κυκλοφορία, δηλαδή χρειάζομαι και κάποιον να με βοηθήσει. Αλλά πώς θα μ' ακούσει, θα φωνάξουμε δυνατά. Βοήθεια, βοήθεια. Στη συνέχεια θα σκύψουμε από πάνω και θα ανοίξουμε τον αεραγωγό. Εάν έχει δική του αναπνοή, θα αρχίσει να αναπνέει. Εάν δεν έχει, θα κάνουμε την καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση. Πώς ανοίξω τον αεραγωγό? Το ένα χέρι, ακουμπάω την παλάμη μου με το ένα χέρι πάνω στο μέτωπο, το σπρώχνω προς τα κάτω, πιάνω με το δίχτυ και τον αντίχειρά μου το σαγόνι, το σηκώνω προς τα πάνω και το τραβάω. Με αυτόν τον τρόπο ανοίγει ο αεραγωγός. Απαγορεύονται κουτάλια, αναπτήρες και οτιδήποτε άλλο σας έχουν πει. Εδώ το κάτω χέρι μας χρειάζεται μεγάλη δύναμη για να ανοίξει το στόμα. Εάν έχει πέσει η βάση της γλώσσας προς τα πίσω, γιατί σε έναν αίσθητο θύμα, πολύ εύκολα πέφτει η βάση της γλώσσας και μας κλείνει το φάρυγγα. Με αυτή εδώ την κίνηση επανέρχεται η βάση της γλώσσας και ανοίγει. Και στη συνέχεια εδώ πέρα που είμαι, ελέγχω αν έχει αναπνοή και σφιγμό. Πώς θα ελέγξω πρώτα αν έχει αναπνοή? Σκύβω από πάνω. Αισθάνομαι στο μάγουλό μου, αισθάνομαι, προσπαθώ να αισθανθώ, να ακούσω και κοιτάζω και το θώρακα αν ανασηκώνομαι. Αισθάνομαι, ακούω και βλέπω το θώρακα εάν ανασηκώνεται. Αυτό πρέπει να γίνει μέσα σε 10 δευτερόλεπτα. Και ταυτόχρονα, τα δύο δάχτυλα, πιάνουμε την καροτίδα που είναι μεγάλο αγκείο να δούμε αν έχει σφιγμό. Τα περισσότερα θύματα μπορεί να έχουν κάποιον ρόγχο ή κάποιες θορυβώδεις αναπνοές. Εάν ακούσουμε κάποιον ρόγχο ή θορυβώδη αναπνοή, εμείς κάνουμε την κάρπα σαν το θύμα μας να μην έχει αναπνοή. Και πηγαίνουμε στη μέση του θώρακα,
Έχουμε ήδη, κάποιος έχει σταματήσει και έχει καλέσει το ασθενοφόρο. Τοποθετώ την μπαλάμη μου στη μέση του θώρακα, στη μέση γραμμή που ενώνει τις πυλές των μαστών. Τοποθετώ τη βάση της μίας παλάμης και πάνω πλέκω το άλλο χέρι χωρίς να λυγίζουν οι αγκώμνες μου, βλέπετε, και τα δάχτυλα να είναι προς τα έξω. Έχει βρεθεί ότι με αυτόν τον τρόπο ασκούμε μεγαλύτερη πίεση επάνω στο θύμα μας. Το θύμα πρέπει να είναι εξαπλωμένο σε σκληρή επιφάνεια, κάτω στο έδαφος. Για να μπορούμε με την πίεση που θα ασκήσουμε να κατεβαίνει, να σπρώχνουμε την καρδιά κάτω από το στέρνο και στη σπονδυλική στήλη, να τη σπρώχνουμε, να διώχνει το αίμα και να ξαναγυρίζει. Κάρδιο αναπνευστική αναζωογόνηση δεν μπορούμε να κάνουμε πάνω σε ένα κρεβάτι, εάν σε ένα ασθενή σταματήσει η καρδιά του και η αναπνοή του. Και κάνουμε 30 θωρακικές συμπιέσεις ρίχνοντας το βάρος του σώματος. Περίπου είναι 100 συμπιέσεις το λεπτό. Δεν θα μετρήσουμε όμως 100 συμπιέσεις το λεπτό. Για να μην χάσουμε το ρυθμό μας και το χρόνο μας, μπορούμε να μετράμε δυνατά μέχρι το 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Γρήγορα, με αυτό το ρυθμό που το έκανα. Ερχόμαστε εδώ πέρα. Εάν κάποιος έχει φαρμακείο μέσα στο αυτοκίνητο και έχει το προστατευτικό της τεχνητής αναπνοής, το χρησιμοποιούμε. Το βάζουμε πάνω στο στόμα του θύματος. Πάλι ανοίγουμε τον αεραγωγό, το χέρι στο μέτωπο, κλείνουμε τη μύτη, το σηκώνουμε προς τα πάνω και εφαρμόζουμε το στόμα μας δύο φυσίσεις. Ανοίγουμε τη μύτη και περιμένουμε να βγει ο αέρας από το θώρακα. Και ξανά πάλι ξαναδίνω δύο εμφυσίσεις. Προσέξτε εδώ πέρα. Το χέρι μου, όταν κάνω τις θωρακικές συμπιέσεις, δεν το σηκώνω από το στέρνο. Είναι συνεχόμενα και κάνω τις 30 θωρακικές συμπιέσεις. Και στην αρχή είπαμε ότι το θύμα μας δεν το μεταφέρουμε, δεν το μετακινούμε. Τον αφήνουμε στον τόπο του ατυχήματος. Εάν τώρα συνέλθει με την κάρδια αναπνευστική και κάνουμε τον έλεγχο, μέχρι να φτάσει το ασθενοφόρο θα τον γυρίσουμε στο πλάι. Έτσι ώστε αν κάνει μετό να μην κάνει ρόφηση και πνιγή.